Για να ολοκληρώσουμε την υποβολή της άσκησης, ανοίγουμε την άσκηση, την εμφανίζουμε και αντιγράφετε αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Θα πρέπει να συνδεθείτε στο λογαριασμό σας, στο Scratch, αφού πρώτα έχετε κάνει εγγραφή όλοι όπως σας έχω δείξει στο εργαστήριο. Μετά την εγγραφή σας στο Scratch, με το email του Πανελληνίου Σχολικού Δικτύου, δεν ξεχνώ να πάω στην αλληλογραφία μου και να κάνω confirmation, επιβεβαίωση του λογαριασμού. Το ξαναλέω, έχουμε αντιγράψει το σύνδεσμο, τον έχουμε επικολλήσει στο browser και συνδέομαι με το όνομα χρήστη και τον κωδικό βάσει του οποίου έχω κάνει την εγγραφή στο Scratch. Έχω μπει στο προφίλ μου, επισκέπτομαι τον κώδικα, το αρχείο του Scratch και δεν αμελώ να κάνω αποθήκευση ως αντιγράφου. Βλέπετε, έβγαλε το κόπι. Φροντίζω να δώσω το όνομα όπως μου το ανέθεσε η κυρία Δημουλά στο αρχείο. Ας πούμε δηλαδή ότι πρόκειται για το τμήμα Β6-1 Παύλα Δημουλά. Εγώ θα βάλω το δικό μου επίθετο, εσείς θα βάλετε το δικό σας. Αποθηκεύω το αρχείο με το καινούριο όνομα και ξέρω ότι βρίσκεται μέσα στα πράγματά μου. Κάθε φορά που κάνουμε ένα account, το Scratch μας δίνει χώρο. Αυτό με το οποίο θέλω να ασχοληθείτε δεν είναι ο κώδικας, δηλαδή ότι σε κάποια φάση θα μετακινούνται τα αντικείμενα και θα βγαίνει τι κάνει η μητρική πλακέτα, αλλά με ενδιαφέρει να ασχοληθείτε με τις ενδυμασίες, όχι με τον κώδικα, αλλά με τις ενδυμασίες των αντικειμένων. Για παράδειγμα, για το αντικείμενο της κάρτας οθόνης, ας πούμε ότι θέλουμε να αγγίζει το κόκκινο, θα κάνουμε μία στοιχειώδη επεξεργασία εικόνας, αφού δημιουργήσουμε ένα αντίγραφο, σε περίπτωση που κάνουμε κάποιο λάθος, χρησιμοποιώντας την εργαλειοθήκη. Θα προσθέσουμε διαφάνειες, θα προσεγγίσουμε το χρώμα που θέλουμε από τους αυξομοιωτές, έτσι ώστε αργότερα προσθέτοντας τον κώδικα να προκύπτουν αυτά που θέλουμε. Το ίδιο θα κάνετε και για το άλλο αντικείμενο. Οποιαδήποτε αλλαγή τη σώζετε και δεδομένου ότι έχετε κάνει account στο Scratch, θα μοιραστείτε αυτό εδώ το αρχείο μετά το διαμοιρασμό θα μπορείτε να αντιγράψετε τον υπερσύνδεσμο και αυτόν θα πάτε να επικολλήσετε στο κενό πεδίο που υπάρχει στο κάτω μέρος της άσκησης για να την υποβάλλετε.